Έχω μεγάλη ευαισθησία επίσης, άσχετο θέμα, με τα άτομα με ειδικές ανάγκες, με ειδικές ικανότητες. Έχω προσωπική εμπειρία από την οικογένειά μου και είναι ένας τομέας που γνωρίζω χωρίς να είμαι υγειονομικός, αλλά γνωρίζω πάρα πολύ τις αδιανόητες δυσκολίες που έχουν αυτοί οι άνθρωποι, όπως και τις δυσκολίες των φροντιστών τους. Οι φροντιστές, ξέρετε, και αν δείτε και στατιστικά, οι άνθρωποι που φροντίζουν άτομα με ιδιαιτερότητες και ανάγκες αυξημένες, είναι άνθρωποι που συνήθως μπορεί και να αποβιώσουν νωρίτερα. Ο φροντιστής ταλαιπωρείται τόσο πολύ, ψυχολογικά, που αρρωσταίνει πολλές πρώτος. φορές μπορεί να είναι, ναι, αυτό θέλω να πω, Ναι. μπορεί να είναι και χειρότερα από τον άνθρωπο ο οποίος έχει τα προβλήματα. Η αλήθεια είναι ότι ειδικά και εδώ στο βόρειο τομέα έχουμε και αρκετά ιδρύματα τα οποία θα έχετε γνωρίσει και θα δείτε και τα οποία πολύ καλά το βάλατε. Αυτοί οι άνθρωποι, αυτές οι κατηγορίες των ανθρώπων θέλουν ειδική στήριξη. Και είμαι σίγουρη ότι η ευαισθησία που έχετε εσείς μαζί με την ευαισθησία του υποψήφιου περιφερειάρχη, εγώ το λέω περιφερειάρχη τον Νίκο, θα μπορέσετε να σταθείτε αρρωγοί δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους και σε αυτές τις δομές που έχουμε εδώ στο βόρειο τομέα. Συγκεκριμένα για τα άτομα με ειδικές ανάγκες, εγώ και χωρίς, δεν είναι θέμα εκλογής μου, το κάνω στη ζωή μου, σας είπα, είναι σαν ένα χρέος που έχω στα άτομα που είχα στο πολύ στενό μου οικογενειακό κύκλο, και ήταν για μένα μια χαρακιά η ζωή αυτή με ταλαιπωρίες. Λοιπόν,